Ναι. Α, μάλιστα. Κοιτάξτε, επειδή δεν είμαι όμως στην Αθήνα, είμαι στη Λίμνη Πλαστήρα. Να σας πω, ναι, τι χρειάζεται, πέστε μου, φορολογική ενημερότητα. Για όνομα του Θεού, με στη βάρκα. Κάτσε, ρε, αγαπητέ. Φορολογική ενημερότητα, αυτά. Μου κάνω προσφορά για το κινητό μου. Δύο χρόνια δωρεάν έχω κάτι. Πέστε μου, ναι. Δεν, όχι. Μ' ακούτε τώρα. Κλείστε. Εγώ έχω σήμα. Έπεσε η γραμμή. Ευτυχώς που έπεσε. Έχεις λίγο να σημειώσω ένα στυλό. Τζάβρα, στη βάρκα στυλό, αγάπη μου. Τώρα είναι νορμάλ. Τι τώρα, δαλκαβούνι, δαλκαβούκι. Τι είπε τώρα αυτή. Δεν είναι τώρα αυτό. Ερώτηση, δαλκαβούνι, δαλκαβούκι, μέσα σε αυτή την ομορφιά και τα. Ναι. Ναι, έλα ρε Μαρία. Τι θα πει αγάπη μου, δεν τις βρίσκεις. Στο γραφείο μου πάνω έχω αφήσει εγώ τις προσφορές μου. Ρε αγάπη μου, πρωτού φύγω δεν σου είπα αφήνω εδώ πάνω στο γραφείο μου τις προσφορές τις δικές μου. Φωνάζεις. Μα ποιος τις πήρε. Μα κάποιος τις πήρε από το γραφείο, εσείς τις πήρατε. Εγώ να τις πάρω στη Λίμνη Πλαστήρα να τις κάνω τι. Πες μου. Έλα ρε αγάπη μου τώρα, σε παρακαλώ. Να σου πω κάτι. Όχι, κολοεταιρεία είστε, δεν είμαι μέσα στην κολοεταιρεία. Έλα, εντάξει, άντε για. Αγάπη μου, γλυκιά μου, σε τσιτώνουνε πάρα πολύ, γι' αυτό σου λέω με αυτό το κινητό. Μην το παίρνεις μαζί, αφού βλέπεις ότι τα νεύρα σου τσαταλιάζουνε. Κοίτα η μορφιά και εσύ χτυπιέσαι. Το κινητό φταίει, αγάπη μου, το κινητό. Το κινητό φταίει, το ξέρω. Το κακό το κινητό. Το κακό το κινητό. Δεν τα αγαπάμε το κινητό. Δεν τα αγαπάμε το κινητό. Δεν το θέλουμε, δεν θέλουμε το κινητό. Το κινητό. Δεν θέλω όχι, κακό δεν το κινητό. Θέλουμε. Δεν το θέλω το κακό το κινητό. Δεν το θέλω. Δεν θέλω κακό κάτσε κινητό. Κάτσε κάτω. Κάτσε παρακαλώ αγάπη κακό μου. Κακό το κινητό. Αλλά μην μας πετάξει κάτω. Γιατί. Θα πνιγούμε. Κάτσε κάτω. Τεχνολογία. Η τεχνολογία υποτίθεται έπρεπε να είναι υπέρ μας και έχει γυρίσει εναντίον μας, κατάλαβες. Αλλά η χρήση φταίει, οι άνθρωποι, εμείς φταίει. Με συγχωρείς, εσύ προσωπικά φταίς που παίρνεις το κινητό μαζί στις πιο κατάλληλες στιγμές. Δεν φταίει η τεχνολογία. Γενικά εσύ φταίς που το κουβαλάς. Εδώ δεν βλέπεις. Για να φύγουμε τρεις μέρες πρέπει να αφήσω 40 δουλειές πίσω. Με το κινητό υποτίθεται με βοηθάει να μπορώ να έχω μια επαφή, να μπορέσω να φύγω να σε αυτό. Είναι ψύχωση το κινητό έτσι όπως το χρησιμοποιείς. Δεν είναι μπορεί να είναι κάτι επίγον. Να, ορίστε, να, πάλι. Μην το σηκώνεις τώρα. Μην το σηκώνεις. Είναι μια ευκαιρία. Να μην το σηκώσεις. Μπορεί να χαλάσει η δουλειά μου όμως. Καλά. Ναι. Χαλάσει η δουλειά σου. Ναι, να, η μάνα σου. Έλα, μανούλα. Τι, με παίρνεις το κινητό μου και είναι κλειστό. Ναι, ναι, το έχω κλείσει γιατί είναι. Μια χαρά έχουμε φτάσει. Εδώ είναι υπέροχα να δεις τι ωραία που είναι στη λίμνη. Έλα. Θα σε φέρω μια φορά, ναι. Είμαστε μια χαρά και ό,τι θες θα παίρνεις το κινητό του Θοδωρή. Εγώ το έχω κλειστό. Άντε, μανούλα μου, θα σε πάρω, γεια. Γεια, γεια. Ναι, ναι. Έλα. Δεν κατάλαβα τώρα. Τι είναι αυτό, δηλαδή, να σε παίρνει το δικό μου το κινητό η μάνα σου. Από πού και σου πού, δηλαδή. Όλη η Αθήνα σε παίρνει η μάνα μου, σε ενοχλεί άμα πάρει ένα τηλέφωνο. Όχι, εσένα σε ενοχλεί. Εσένα σε ενοχλεί. Γιατί μου λέγει όλο χτυπάει το κινητό σου. Μα η μάνα και εσύ αντί αυτό το πράγμα το εξαφανίσει, βάλει και τη μάνα σου μέσα. Σοβαρά, να μην μάθει η μάνα μου. Λοιπόν, να σου πω κάτι, Θοδωρή. Επειδή το κινητό δημιουργεί τεράστια προβλήματα, βγάλ το από τη ζωή σου. Εξαφάνισε το πια. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πώ θα το εξαφανίσει. Δεν ξέρω, αγαπητέ. Πέτα το. Ναι, να το πετάξω το κινητό. Μπορώ, το έχω κλειστό, γιατί το πετάξω. Γιατί το κινητό θα κάνω λεφτά, κάνω. Είναι εξάρτηση το κινητό, γιατί και αν το κλείσει πάλι θα τα ανοίξει. Αν το πετάξει, τελείωσε. Είναι αλκοολίκι το κινητό. Τα ανοίγει, το κλείνει. Τα ανοίγει, το κλείνει. Πέτα το. Τι να πετάξω το κινητό, να πετάξω. Ναι, ρε, αν είσαι μάγκα, πέτα το. Που δεν αντέχει. Εγώ σου λέω δεν με ενδιαφέρει. Α πάρει μάνα μου. Δεν με ενδιαφέρει. Μάγκα, βλάκα θα να το πετάξω, όχι μάγκα. Όχι, θα σε μάγκα αγάπη. Γιατί θα γυρίσει μια φυσική λειτουργία. Θα ακού την ηρεμία, θα ακού τα πουλιά. Δεν θα είσαι εξαρτημένος από το κινητό. Αλλά δεν έχεις τη μαγιά. Εγώ δεν όχι, έχω δεν τη μαγιά. Όχι, δεν την έχεις αγάπη μου. Εγώ. Άμα την είχες το κινητό, εγώ. Θα είχε πάει απέναντι. Εγώ δεν έχω τη μαγιά. Ναι, δεν την έχεις. Ναι. Καλά. Είναι μάγκας. Το πέτρα. Παραδέξου. Είσαι μάγκας. Είναι μάγκας. Πες, είσαι μάγκας, Θοδωρή. Είσαι μάγκας, Θοδωρή. Δεν μιλήσω. Ήταν ωραία ιδέα που μείναμε τώρα χωρίς κινητό με στη λίμνη. Ρωτάω. Ρωτάω. Είσαι όμως μάγκας. Αυτό είναι σίγουρο. Θοδωρή, να σου πω κάτι. Σ' αρέσουν πιο πολύ αυτά τα γυαλιά, κοίτα, ή αυτά. Έχω πάρει από το ξενοδοχείο γυαλιά καπέλα, έτσι λίγο να μου πεις τη γνώμη σου. Α, δεν κοιτάς. Αυτό το καπελάκι σ' αρέσει, ε? Θοδωρή, βαρέθηκα. Τι βαρέθηκα. Βαρέθηκα, βαρέθηκα. Θέλω να πιω ένα καφέ, ένα νερό, κάτι. Δεν μπορώ άλλο εδώ μες στη λίμνη τόση ώρα καθόμαστε. Τι δεν λες, μπορώ. Έπληξε. Δεν ξέρω τι ώρα που είναι, ρε, που έπληξε. Μέσα στην ησυχία, από πού το έχει ξαναλύσει. Έπληξε, δεν μπορώ.
Βάζω, βγάζω καπέλα, γυαλιά, δεν μου δίνει καμία σημασία αν κάτι τέτοιο. Βάζει και βγάζει καπέλα, πού είναι σε πρωινή εκπομπή, είμαστε. Καπέλα και γυαλιά έχει. Εντάξει, παλιά μου έλεγε τη γνώμη σου, μου έλεγε αυτό σου πάει, αυτό δεν σου πάει, κάτι τώρα. Ναι, όλα σου πάει, μούγκα. Να κούκλα είσαι. Να κούκλα είσαι. Μούγκα είμαστε γιατί αυτό θέλαμε. Θέλαμε ησυχία. Θέλαμε λίγο ησυχία. Μούγκα θέλαμε. Θέλω να πάω να πιω καφέ έξω. Καφέ θέλαμε. Ζεστάθηκα. Ναι, δεν μπορώ, είναι νερό. Τώρα σου ήρθε. Γιατί δεν πήρε ένα νερό μαζί σου. Γιατί δεν το σκέφτηκα τώρα δίψασα. Μπορούμε να πάμε. Δεν μπορούμε να το σκεφτεί. Όχι, δεν μπορούμε να πάμε τώρα. Δεν πάω πουθενά, εδώ θα κάτσω. Γκρίνια. Δεν την μπορώ την κρίνια. Γιατί γκρίνια, αγάπη μου, και εγώ πώ θα πάω. Δεν μπορεί να με βοηθήσει να πάω. Και μην εσύ να ψαρεύει. Δεν μπορώ να σε πάω. Τώρα θα πάω. Ωραία, και εγώ πώ θα πάω. Χριστό είμαι να περπατήσω πάνω στα νερά. Θα περιμένει, δεν πηγαίνω. Τελείωσε. Δεν πηγαίνει έτσι. Είσαι φαλοκράτης, αγάπη. Τελείωσε. Είσαι φαλό, δεν πηγαίνω. Τι είναι αυτό, δεν πηγαίνω. Αγάπη, δεν έχει γνωρίσει φαλοκράτη. Ο φαλοκράτης τώρα θα σου έχουν δυο σφαλιάρες και θα συνερχόσουν. Εντάξει. Αυτό είναι φαλοκράτης. Ναι, είσαι το τελευταίο μοντέλο. Δεν δίνει πια σφαλιάρες τα τελευταία μοντέλα. Ωρα, να αλλάξει μοντέλο, να πάρει το παλιό. Τι την ήθελα εγώ αυτή την εκδρομή στη λίμνη. Δεν πέφτω στη λίμνη μέσα να πνιγώ. Μούγκα, μούγκα στη στρούγκα. Τι γλύφεσαι, ρε αγαπούλα μου. Αγάπη μου, αυτό είναι ο τρόπο που αντιλαμβάνονται οι ναυτικοί από όπου φυσάει ο άνεμος. Ναι, ωραία. Πού είναι η Ανατολή, ξέρεις? Η Ανατολή δεν ξέρω, όχι. Η Ανατολή, ας σου πω πού είναι η Ανατολή. Ναι, πες πού είναι. Από εκεί δει, η Ανατολή είναι από εκεί. Μπράβο, χάρηκα τώρα. Χάρηκες? Χάρηκα πάρα πολύ. Γιατί χάρηκες? Πού είναι εκεί η Ανατολή, δεν είναι λίγο? Αυτό μου φτιάξει τη διάθεση. Ναι, σου φτιάξει τη διάθεση. Ναι. Ο Βορράς από πού είναι, ξέρεις? Ο Βορράς δεν ξέρω. Όταν το δεξί μου χέρι δείχνει την Ανατολή. Ναι. Και το αριστερό τη Δύση, το μέτωπό μου βλέπει το Βορρά. Ο Βορράς είναι από εκεί. Πολύ ευχάριστο. Πολύ ευχάριστο. Πού βλέπει ο Βορράς από εκεί? Να σου πω κάτι, μωράκι μου. Τι θες? Δεν γίνεται έτσι δουλειά. Πολύ ειρωνική έχει γίνει, πάρα πολύ έτσι και δεικτική. Δεν καταλαβαίνω γιατί. Μπορεί, δεν ξέρω. Μπορεί να είμαι ειρωνική και δεικτική. Τι έχει πάθει, ρε μωρό μου, γιατί είσαι. Δεν ξέρω, θέλω να σου πω κάτι. Κάπως. Να σου πω γιατί. Γιατί Θοδωρή, χαίστηκα. Πού είναι ο Βορράς, πού είναι ο Νότος, πού είναι η Ανατολή και πού είναι και η Δύση. Χαίστηκα, δεν με ενδιαφέρει. Θα τη κινήσω το ενδιαφέρον τώρα. Δεν λοιπόν, εντάξει, ωραία, άλλο θέμα. Λοιπόν, κουτσομπολιό. Ηρωνεύεσαι τώρα. Δηλαδή, θες να πεις ότι εμένα το μόνο που με αφορά είναι το κουτσομπολιό. Γελάς και ό,τι. Γιατί γελάς, ρε βλάκα. Γελάω, γιατί είναι υποβιβασμένο επίπεδο αυτό το κατάλαβα. Δεν μπορώ να ασχολούμαι εγώ με το τι κάνει ο διπλανός μου. Και γι' αυτό μιλάω για το κουτσομπολιό και κοιτάω ειρωνικά. Το ξέρεις ότι χώρισε ο Μπάμπης με τη Στέλλα. Χαίστηκα και αν χώρισε ο Μπάμπης με τη Στέλλα και όποιος και αν χώρισε. Το ξέρεις ότι τον Μπάμπη, και αυτό είναι τραγικό που θα σου πω, τον έπιασε με άντρα η Στέλλα. Τι λες, μα, μπήκε τώρα στο σπίτι και ήταν με άντρα, έναν από τη δουλειά. Με μαλακίες τη Στέλλα είναι αυτό. Ναι, από το πιάσανε, παιδί μου. Με ποιον από τη δουλειά. Βούηξε ο κόσμος. Με ποιον από τη δουλειά. Με έναν, δεν ξέρω, με κάποιον από τη δουλειά του. Με ποιον, με αυτό το Τάσο που του λέγανε, του κάνανε πλάκα. Πλάκα κάνει τώρα. Δεν μου λες κάτι. Σοβαρότατα. Μιλάω πάρα πολύ σοβαρά. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια, ναι. Τσιμπά. Τι να τσιμπήσω. Τι είναι πιο ενδιαφέρον, που πέφτει ο Βορράς και ο Νότος ή ότι ο Μπάμπης πήγε με άντρα. Ειλικρινά πε μου όμω. Ειλικρινά. Θέλω να γυρίσω σπίτι μου από τώρα. Από πού έχει βγει το όνομα Λίμνη Πλαστήρα, γιατί τη λένε έτσι, ξέρεις? Λίμνη Πλαστήρα, όχι, δεν με απασχολεί γιατί το λένε έτσι. Δεν σε απασχολεί, πες καλύτερο, δεν ξέρει. Όχι, δεν ξέρω γιατί δεν με απασχόλησε ποτέ. Δεν μου γεννήθηκε αυτή η απορία. Γιατί είσαι άσχετη, αγάπη μου. Ποιος ήταν ο Πλαστήρας, ξέρεις ποιος ήταν ο Πλαστήρας? Δεν ξέρω ποιος ήταν ο Πλαστήρας, ξέρω ποιος ήταν ο Κλαστήρας. Αστείο, πολύ ωραίο, ρε. Πολύ ωραίο, κλαστήρα. Πολύ γελάσαμε. Να σου πω κάτι. Οποιοδήποτε άλλο να ήταν που θα με γούσταρε λίγο, θα το φαινόταν πάρα πολύ ωραίο αστείο και πολύ πετυχημένο. Είναι αστείο η λέξη κλαστήρα. Είναι αστείο. Πάρα πολύ αστείο. Εσύ δεν με πα. Ηλίθιο αστείο είναι. Κατεβάζει το επίπεδο, αυτό κάνει μονάχα, αγάπη μου. Δεν κάνει και τίποτα άλλο, τέτοια αστεία λε. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, τον κλαστήρα δεν τον ξέρω, ξέρω μόνο τον κλαστήρα. Ναι, ξέρεις τον κλαστήρα. Για να συνεχίσεις έτσι, θα τον φας τον κλαστήρα και θα δούμε ποιος θα γελάσει τελευταίος και ποιος έχει χιούμορ. Παιδιά, τι καλά που κάνατε και ήρθατε. Δηλαδή δεν μπορώ άλλο. Εμείς είμαστε στην εκδρομή. Και βέβαια εντάξει, μια χαρά τα πάμε, αλλά δεν μπορώ. Βαρεθήκαμε πάρα πολύ. Δηλαδή τα νεύρα μου πρόσχετα. Δεν μπορώ άλλο με το παιδί. Παριώσαστε. Συγγνώμη κιόλα. Πώς γίνεται. Καλά που ήρθατε να κάνουμε λίγο παρένα που μου καμιά βλακία. Δεν μπορώ άλλο. Έπειξα. Πώς γίνεται, παιδί μου, και βαριέται. Πώς γίνεται, μωρέ, τόσο χάρη και βαριούνται τόσο καιρό συνέχεια μαζί όλη την ώρα. Εγώ με τη Σάδα βαριόμαστε ποτέ. Εσύ δεν βαριέσαι. Τι λες, σοβαρά μιλάς, Τι λες. Φαίνεται, Δήμητρα, μόνο εμείς θα το έχουμε το πρόβλημα. Αποκλείεται, παιδιά, μην βαριούνται αυτοί οι άνθρωποι. Καταρχήν, ωραία, πείτε μας συνταγή, πώς δεν βαριέστε. Δεν το μάθουμε κι εμείς ο Δήμητρα. Καταρχήν, ξεκινάς, παίρνεις τηλέφωνο. Πρέπει να θέσεις τα ζητήματα. Παίρνεις ένα δώρο, ένα καλό βιβλίο. Δεν αντιχωρώ, μιλάνε για σχέσεις. Πάμε να βγούμε. Όχι, κάτσε, εσένα αρέσει να συζητήσει. Να έρθω κι εγώ να δω πώς είναι οι νέα γιάδες από πίσω. Πάμε.
Περίμενε, περίμενε. Σάρα. Έλα. Να σου πω κάτι. Τι. Άκουσα να σου πω κάτι. Τι. Επειδή εσύ είσαι πολύ δικός μου άνθρωπος, δεν αντέχω άλλο από το Θοδωρή. Πλήττω, βαριέμαι, θέλω να σκοτωθώραξε. Και εσύ! Σε μέρα του άλλα έλεγες. Σε μέρα του άλλα έλεγες. Έλα, παιδί, το σκέλο, έλα, γιατί δεν μπορώ, δεν αντέχω. Είσαι με τα καλά σου. Θέλω να φύγει, δεν μπορώ, βαρέθηκα. Δεν αντέχω κι εγώ, δεν μπορώ. Πάμε μια βόλτα μόνες μας κάπου. Έχω ενοχές, βέβαια, μήπως δεν σου πει. Μην έχει ενοχές, γιατί οι ενοχές μας έχουν φάει καλά. Πάμε. Δεν αντέχω, δεν θέλω, δεν θέλω, δεν μπορώ. Πάμε. Περίμενα, πάρω ένα πατατάκι. Πάμε, δεν μπορώ, δεν μπορώ. Περίμενε, περίμενε. Πού πήγαν τα κορίτσια? Ωραία. Θα ησυχάσει και το κεφάλι μας. Να σου πω. Εσύ. Πάμε στο δωμάτιο να παίξουμε καρατάβλη. Πάμε, αλλά να περιμένουμε λίγο να δούμε πώς είναι και τα κορίτσια τίποτα. Ποια κορίτσια, αμόρ. Τι σε πιάνει η ενοχή που θα παίξουμε ένα τάβλι τώρα. Έλα, καλά. Εντάξει. Όχι, να δεις, να έρχονται, έρχονται. Καλά, μην τις φωνάζεις, άστες, άστες, να μην τις φωνάζεις. Πάμε. Έλα, αφού το... Γεια σας! Μην γυρίσατε! Εμείς λέμε να πάμε να παίξουμε ένα τάβλι. Τάβλι να παίξετε. Δεν θέλετε να παίξουμε κάτι, ρε παιδιά, να είμαστε όλοι μαζί, μην είσαι όλοι στο ίδιο. Μαζί, όλοι μαζί. Δεν θέλετε. Τι να παίξουμε, μια δηλαδή. Μια ιδέα, να πω μπιρίμπα. Μπιρίμπα, ωραία ιδέα, η μπιρίμπα. Ωραία είναι μπιρίμπα. Ναι, βέβαια, να είμαστε όλοι μαζί, μην χάσουμε. Ναι, μωρέ, οι ενοχές. Εμένα μου αρέσει η ιδέα της μπιρίμπας. Ναι. Δηλαδή, αυτό ήθελα να κάνω, δεν ήθελα τίποτα άλλο, μπιρίμπα. Είναι στον άνθρωπο. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδιά, Νικόλα, να σας πω κάτι. Εγώ όταν είμαι στις διακοπές, παιδιά, πάντα θυμάμαι τον Καβαδία. Α πούμε ένα Καβαδία. Ποιο να πούμε. Κάτα σπράφορα και έχει βραχή. Πλέκο σαλαμάστρα τα μαλλιά σου. Κάτω στα νερά του πορτπεγκά σου. Βρέχει πάντα τέτοια εποχή. Βλάστημα ολοστρόμο στον καιρό. Κι να αλλάργα τόσο ή το κοπίλα. Απ' το να φοβάμαι και να καρτερώ. Κάλιο περισκόπιο και τορπίλα. Τι λες που θα πω με την τορπίλα τώρα μέσα στην πισίνα, ήρθαμε να ράξουμε. Παιδιά, πείτε το. Νίκο, παίξε το να μ' αγαπάς να είσαι καλός της Αλιοσκούρου. Ναι, έλα. Να μ' αγαπάς να είσαι καλός, να μ' αγαπάς να μη με κρίνεις. Ένας μικρός να είσαι θεός, όταν με τρως και όταν με πίνεις. Να μ' αγαπάς να είσαι παιδί, να μ' αγαπάς σαν τη ζωή σου. Να δε μ' πια να είσαι ψυχή, όσο κορμί τόσο ψυχή. Έλα εδώ. Νίκο, ξέρεις ποιο τραγούδι θέλω να παίξει, το τι σήμερα, τι αύριο, τι σήμερα. Έλα, έλα, Νίκο, παίξτε. Ωραία κιθάρα παίζει, μπράβο. Μόνο. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα, ας καθαρίσουμε μια ώρα αρχίτερα. Του χωρισμού μας έφτασε η ώρα. Μπορεί και για τους δυο να είναι καλύτερα. Ας καθαρίσουμε μια ώρα αρχίτερα. Μπορεί και για τους δυο να είναι καλύτερα. Ας καθαρίσετε μια ώρα αρχίτερα. Φόβο, τι ωραίο, δεν ξέρω, δεν ξέρω και το νιώθω. Λέξη, τη βιώνω, παιδιά, είναι περίεργο. Τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα. Κι αν περιμένουμε, τι θα κερδίσουμε. Αφού η γκρίνια ξέσπασε σαν πόρα. Στον δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσουμε. Κι αν περιμένουμε, τι θα κερδίσουμε. Στον δρόμο αυτό κι οι δυο θα δυστυχήσετε. Κι αν περιμένετε, τι θα κερδίσετε. Αγάπη μου, γιατί χαστοκίζεσαι, τι είναι. Έχει κουνούπια, αγάπη μου. Έχει κουνούπια. Με έχουν ζαλίσει τα κουνούπια. Έχει κουνούπια, Αγάπη μου, αγκάλιασέ με, έλα. Έλα. Mm.
μου, τι είναι, τι είναι. Αγάπη μου, για δες έχω καντήλα εδώ, εντάξει, σίγουρα εδώ. Ωρε, πω φαγούρα. Έχει μια καντήλα. Ξύσε λίγο, ξύσε λίγο. Πόσα σκότωσα, 6 σκότωσα. Φτάνει όμως. Και εκείνο το επτάμενο δελφίνι το είδες. Τι θα κάνω τώρα. Θες να με πάρει αγκαλίτσα, πάρε. Ναι, αγάπη μου, ναι, έλα. Μα έχει μια καμπούση. Καλέ, τι είναι. Τι έχεις βάλει, αγάπη μου, πικρό είναι πολύ. Έχω αληφθεί με αντικουνουπικό. Α, γι' αυτό δεν σε τσιμπάνει σένα τα κουνούπια και με έχουν τρελάνει εμένα. Άμα δεν σου είπα να βάλεις κι εσύ, άμα γιατί, ήθελες. Αγάπη μου, δεν έβαλες μια παστίλια. Γιατί δεν έβαλες μια παστίλια να είμαστε ήσυχοι και οι δύο. Ξέχασα να πάρω παστίλια, έχω όμως αντικουνουπικό, βάλε. Δεν μπορώ να βάλω, ξερνάω εγώ με το αντικουνουπικό. Ξερνάς πάνω στο κορμί μου που με φιλιά. Τώρα, αφού δεν μπορώ, το φάγα όλο. Εντάξει, ας το κόψουμε, μην κάνουμε τίποτα. Μην κάνουμε τίποτα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Τι έγινε. Κουνούπι είχες. Θοδωρή. Να. Θα σε ρωτήσω κάτι. Έχεις σκεφτεί τελευταία, γιατί δεν κάνουμε πια έρωτα, όλο σπαζόμαστε, όλο κάτι συμβαίνει, όλο κάτι προκύπτει, γιατί... Γιατί τυχαίνουν αυτά. Τυχαίνουν αυτά. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ αυτό που συμβαίνει να το κουβεντιάσουμε. Ναι, τώρα δεν είμαι σε φάση να κουβεντιάσω, Δημήτρα. Δεν πιστεύω εγώ ότι υπάρχει κάτι που είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Υπάρχει περίπτωση, Θοδωρή, να είμαστε σε φάση να χωρίσουμε και να το διαλύσουμε. Δεν είναι τώρα. Εντάξει. Καληνύχτα. Τι να κάνουμε, τι, να χωρίσουμε. Τι να χωρίσουμε, είπες. Τι θες κουβέντα τώρα. Αγάπη μου, τι είναι, πετάς μια κουβέντα έτσι σαν βόμβα και μετά μας λες και καλή νύχτα. Αυτή τη στιγμή δεν θέλω να κουβεντιάσω τίποτα, μου πέρασε. Είπα κάτι που δεν θέλω. Τώρα δεν είμαι σε θέση τώρα. Τι είναι αυτό που είπες, αυτό που δεν είσαι σε θέση. Αγάπη μου, τσίτωσες. Βέβαια τσίτωσα. Έλα, ηρέμησα να κοιμηθούν. Τι να ηρεμήσω. Θα τα πούμε. Με κάνεις κουρέλι και ύστερα θες να ηρεμήσω. Θα τα πούμε το πρωί ήρεμα, χαλαρά. Τι εννοείς. Έλα να σε πάρω αγκαλίτσα να σε κοιμήσω. Έλα ματάκια μου. Ξέχνα το. Εγώ που σε έπαιρνα αγκαλίτσα και σε κοίμιζα πάντα. Έλα εδώ. Έλα να σου πω και ένα τραγουδάκι. Έλα να σου πω ένα ωραίο τραγουδάκι να σε κοιμίσω. Αχ. Αντίο λοιπόν, αντίο. Το χάνω κι αυτό το πλοίο. Και κάνει Θεέ μου ένα κρύο. Σαν γίνονται ένα ασυδίο. Αντίο λοιπόν. Τι έγινε, γιατί πετάχτηκε. Κάτσε λίγο, γιατί εσύ τώρα αυτά τα λέτε, αν μου λες εμένα να σε κοιμήσω και τραγουδάς τραγούδια. Και μάλιστα φάλσα μέσα στα αυτή μου τώρα. Σοβαρά, αντίο λοιπόν. Ποτέ αντίο. Δεν σε ενοχλούσε. Μια ζωή σου τραγουδούσα και ποτέ δεν μου το έπεσε έτσι. Δεν σε ενοχλούσε παλιά αυτό. Τι λες, ρε αγάπη μου. Τι δεν σε ενοχλούσε, Θοδωρή. Τι λες, τώρα, όλα σε ενοχλούνε πια. Όχι, δεν με ενοχλούνε όλα. Και όλα τα ίδια μου φαίνονται. Απλά και αυτό που νομίζεις ότι δεν με ενοχλούσε, πάντα με ενοχλούσε. Πάντα αυτή η φαλτσαδούρα δεν σε ενοχλούσε που ήμουν φάλτσα. Το κεφάλι μου ανατείναζε. Πάντα. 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 Δεν το είχα καταλάβει όμως. Θοδωρή, πάντως πρέπει να παραδεχτούμε ότι δεν τολμάμε να χωρίσουμε γιατί δεν μπορούμε να μείνουμε μόνοι μας. Γιατί να μείνουμε μόνοι μας, μπορείς να μου το εξηγήσεις. Γιατί αγάπη μου, δεν τζουλάει, δεν το καταλαβαίνεις. Μία τα πάμε καλά, δέκα τσακωνόμαστε. Δεν υπάρχει επαφή, δεν το καταλαβαίνεις. Δηλαδή είναι, πώς να σου το πω ρε παιδάκι μου, κάτι έχω ανάγκη να σου πω. Ξέρεις τι μου ήρθε τώρα να σου πω. Τι σου ήρθε, πες μου, μπας και βγάλω κάποια άκρη. Για κοίτα με στα μάτια λοιπόν και εξηγήσου. Πού είναι το ζεστό, το γλυκό, το φιλί σου. Δεν είχες μυστικά από μένα, θυμίσου. Για κοίτα με στα μάτια. Αν λοιπόν νομίζεις ότι έτσι μπορούμε να βγάλουμε άκρη, είσαι γελασμένη. Δεν γίνεται. Πάνω στο Δωρή δεν είναι φυσιολογικό. Τσακωνόμαστε όλη μέρα. Δηλαδή όλα τα ζευγάρια τσακώνονται. Εμείς δεν κάνουμε ούτε break. Όλη μέρα καυγά. Δεν είναι normal. Τι θες τώρα, πες μου. Κάτι δεν πάει καλά. Καλημέρα σας. Λέγε τώρα, τι θες. Δεν ξέρω. Νομίζω ότι μπορεί να χρειάζεται να χωρίσουμε. Να χωρίσουμε. Λέω, να χωρίσουμε, ναι. Κάτσε να σε ρωτήσω κάτι, ειλικρινά. Εσύ θες να παραμείνουμε μαζί. Όχι. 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 Όχια. Τι όχια, ρε Δήμητρα. Τι όχια. Εμ θες να χωρίσουμε, εμ σε πειράζει που λέω ότι ούτε εγώ σε θέλω. Τι θες, μαντάμ, δηλαδή. Όλα για την πάρτι σου. Ωραία, ρε αγάπη μου, αφού δεν. Εντάξει, εγώ σ' αγαπάω, βέβαια. Και εγώ σ' αγαπάω. Πολύ σ' αγαπάω. Πολύ, και εγώ σ' αγαπάω. Πάρα πολύ. Τι να αγαπάω. Κάνω. Πιο πολύ δεν γίνεται, αλλά πρέπει να χωρίσουμε. Τι να κάνω. Πρέπει να χωρίσουμε. Mm. Και εγώ το πιστεύω, αφού δεν είναι.
Ποιος θα το πίστευε ότι θα έρχονταν ώρα. Ποιος θα το πίστευε ποτέ πως θα φτάνε στιγμή. Δεν μου λες κάτι, νομίζεις τώρα ότι είναι κατάλληλη ώρα για να τραγουδήσεις? Δηλαδή είναι αντίδραση αυτή? Εδώ χωρίζουμε, αγάπη μου. Και τι θα κάνω? Πού θα μας έδερνε του χωρισμού η μπόρα. Θοδωρή, τώρα που θα χωρίσουμε θες να μείνουμε φίλοι? Τι μαλακίες είναι αυτές, όχι, όχι, δεν θέλω να μείνουμε φίλοι. Γιατί ρε αγάπη μου, τόσα πράγματα μας δένουν, έχουμε ζήσει μαζί μια ζωή. Δεν θα μείνουμε φίλοι. Το καταλαβαίνω, αλλά δεν θέλω να μείνουμε φίλοι. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τι θα σου μιλάω εγώ για τους γκόμενές μου και εσύ για τους γκόμενους. Δεν χρειάζεται να λέμε για γκόμενους, 100 θέματα θα έχουμε να πούμε. Τόσα πράγματα έχουμε κοινά. Δεν είναι αγάπη μου, ξέχασε το. Με θες για φίλο σου? Θα κρατήσεις και την ιδιότητα του γκόμενου. Δεν γίνεται όλα να τα έχεις όπως θέλεις. Δεν γίνεται. Με καμία γκόμενά μου δεν ήμουν φίλος. Εγώ ήμουνα με όλους μου τους γκόμενους. Τους πρώην έχω μείνει φίλοι. Τι θα γίνει, θα καταπιεστώ και σε αυτό? Και τι κάνουμε τώρα, αγάπη μου? Τι γίνεται τώρα, ούτε στο χωρισμό δεν μπορούμε να τα βρούμε? Μα αν μπορούσαμε να τα βρούμε στο χωρισμό, δεν θα φτάνουμε στο σημείο. Χωρίσουμε πάνω απ' ό,τι θα συνεννοούμαστε. Δεν συνεννοούμαστε πλέον. Ναι, σωστό είναι αυτό, είναι. Βλέπεις. Και να σου πω κάτι, Θοδωρή, τα ελαττώματα σου πια δεν μου φαίνονται χαριτωμένα, πώς να το κάνουμε? Παλιά, ας πούμε, που ήσουν έτσι άντρες και αυτά, μ' άρεσε. Τώρα όμως, και εσύ το έχεις χάσει το μέτρο. Επειδή έχεις γίνει ο γιος του γαμάου. Φωνάζεις, κάνεις, δεν αφήνεις να μιλήσει κανείς. Παλιά έμπαινε στο σπίτι, ρε αγάπη μου, το που έμπαινε, μου δίνεις ένα φυλάκι. Καθόμαστε, μιλάγαμε, με χάιδευες, μου μίλαγες. Τώρα μιλάς για πάρτι σου, μιλάς μόνος σου, λες και λες φοβερές μαλακίες όλη μέρα. Πιστεύω είναι δικό μου, γιατί εσύ δεν είσαι μαλάκας. Κατάλαβες? Ναι, αγάπη μου, πώς με μιλάς τόση ώρα και δεν ακούς τι λες? Το έχεις καταλάβει? Δεν ακούς. Πώς είναι δυνατόν να λέω μαλακίες και να μην είμαι μαλάκας? Πώς είναι δυνατόν? Μα δεν ξέρω κι εγώ, δεν αναρωτιέμαι αυτό. Όχι τώρα. Όχι τώρα. Πάντα έπρεπε να αναρωτιέσαι. Τι μου έχει συμβεί μέσα μου? Παραπονιέσαι που δεν σε φιλάω. Δεν σε φιλάω. Πώς ήσουν απέλα όταν σε φιλούσα? Με ένα χαμόγελο σου. Έμπαινα στο σπίτι και χαιρόσα. Τώρα παίρνω και γκρινιάζει. Πώς θα φιλήσω έναν άνθρωπο που γκρινιάζει? Πώς θα το φιλήσω? Δεν ξέρει. Τι θα πει? Τι θα πει? Δεν ξέρει τι έχει συμβεί. Να μην είμαι ερωτευμένη μπορεί. Άλλο. Αυτό ναι. Αυτό είναι σοβαρό, εντάξει. Το δέχομαι. Κατάλαβες? Πες το από την αρχή, ρε Δήμητρα, καθόμαστε τώρα. Γιατί εσύ είσαι ερωτευμένος, δηλαδή? Άσε να με. Όχι, πες, είσαι εσύ. Άσε να με. Άσε με μένα. Τη μόνη μου το έκανα, το χάλι αυτό το μαύρο. Και καλά που δεν έχουμε παιδί. Αν είχαμε ένα παιδί τώρα, τι θα το κάνα? Πότε θα το κάνα? Όχι, ήσουν σε αυτό, είχες μια αυτή. Μόνο σε αυτό? Μα μόνο σε αυτό. Κι άλλα. Καλά, θα περάσει καιρό. Άσε που είχαμε παιδί, μπορεί να είμαστε και μια χαρά, δεν το ξέρεις αυτό. Εσύ. Τι θα κάνουμε τώρα? Τι θα κάνουμε? Θα χωρίσουμε. Θα χωρίσουμε. Γιατί δεν σκέφτεσαι τίποτα καλύτερο? Θέλω να πάρω ένα τηλέφωνο. Ποιον θες να πάρεις? Δεν ξέρω. Μπα να πάρεις και το 50-50. Να πάρω τη μάνα μου, κάτι. Βοήθεια του να πάρω τη Σάρα ένα τηλέφωνο. Τι να σου κάνει, Σάρα? Να μου πει, να ναι. Σε κάνει να με ερωτευτείς? Δεν γίνεται. Σωστό. Να χωρίσουμε. Ε, ναι, να χωρίσουμε, έτσι. Και πώς θα χωρίνε όμως, αφού σ' αγαπάω? Και εγώ σ' αγαπάω, δεν έχει να κάνει αυτό. Αυτό είναι το κακό με το χωρισμό, ότι όταν χωρίζει ο κόσμος ακόμα αγαπιέται. Ναι. Τέλος. Τέλος, εντάξει.
Γιατί και το τέλος είναι μια αρχή, λένε. Έτσι είναι. Το έχω διαβάσει και συμφωνώ με αυτό. Τέλος. Τέλος. Πώς ξεχαστήκαμε μονάχοι εδώ πέρα. Πέρασαν καλοκαίρια και χειμώνες. Αγάπη μου, αφηρημένη αγάπη, απόψε με βαραίνουν σαν αιώνες. Τι να κάνουμε, Δημητρά! Ρε Δημητρά, έλα, πρέπει να αφήσουμε το δωμάτιο. Έλα, κάνεις τα πράγματά σου, Δημητρά! Ναι, ναι. Τι ναι, έλα. Θοδωρή. Ναι, έλα. Εμείς τώρα τα μαζεύουμε για χωρισμό. Ναι, ναι, χωριστικό. Ρε, παιδί, τα πάμε αυτά τα ίδια, θα λέμε. Θοδωρή, θυμάσαι που σου είχα πει ότι είχα μια καθυστέρηση και μου είπες εσύ τι μαλακίες λέω και ότι μια ζωή... Θοδωρή, είμαι έγκυος, έκανα μέσα το τεστ, είναι θετικό! Είμαι έγκυος, Θοδωρή, το καταλαβαίνεις! Θοδωρή, θα γίνω μάνα! Θέλω να βγω, να πάω να μεθύσω, να ξαναπαίξουμε για λίγο να χαθούμε.